Vous écoutez Radio Fréquence Paris Pluriel, 106.3 FM. C'est l'émission de l'initiative grecque, Radio Frico. Aujourd'hui, on va exceptionnellement couper l'émission en deux parties. La première heure va être en grec, mais vous pouvez vous reconnecter pour la deuxième heure qui sera en français. Bon, la première heure sera pour les gilets jaunes, donc on va la faire en grec, sinon ça n'a aucun sens. Et après, la deuxième heure, ça va être sur le mouvement des indignés en 2011 en Grèce, qui n'a pas été qu'en Grèce d'ailleurs, c'était un mouvement international, mais du coup, on va faire une heure dessus. Και στα ελληνικά τώρα. Αυτή η εκπομπή θα είναι δίγλωση. Η πρώτη ώρα θα είναι στα ελληνικά για τα κίτρινα γυλαίκα, το 2018 στη Γαλλία. Και η δεύτερη ώρα θα είναι για τους αγανακτισμένους στα γαλλικά. Οπότε μείνετε μαζί μας για την πρώτη ώρα. Οπότε αυτή η πρώτη εκπομπή θα είναι για το κίνημα των κίτρινων γυλαίκων, το οποίο είναι σχετικά γνωστό έτσι κι αλλιώς στην Ελλάδα. Νομίζω ότι ήταν κάτι το οποίο είχε συζητηθεί. Ναι, είχε συζητηθεί. Νομίζω είχαν γίνει τόσα πολλά πράγματα και ήταν τόσο μαζική η συμμετοχή που νομίζω ότι είχε κάνει ένα παγκόσμιο εφέ, τέλος πάντων. Οπότε ναι, νομίζω ότι είχε ζητηθεί παντού και όχι μόνο στην Ελλάδα, σίγουρα. Ήταν ένας επαναστατικός αέρας τότε. Ναι, και ίσως κόλλησε και σε μια στιγμή που νομίζω ότι σε ολόκληρη την Ευρώπη γινόντουσαν διάφορες διαδηλώσεις, όχι μόνο... Εντάξει, να ξεκινήσει με την Ελλάδα και την Ισπανία και σε άλλες χώρες νωρίτερα και κάπως συνεχιζόταν και στη Γαλλία. Ναι, και δεν ξέρω, έχω την αίσθηση ότι στην Ελλάδα υπήρχε πολλοί κόσμος που είχε δει τι συνέβαινε με τα κίτρινα γυλαίκα και είχε νιώσει ελπίδα. Δεν υπήρχε μια αίσθηση ότι στη Γαλλία ότι γίνεται κάτι. Ναι, σίγουρα και νομίζω ότι ναι, γιατί το ξέρουμε ότι πάμε τους αγανακτισμένους που μετά κάπως όλο αυτό το κίνημα και όλα μετά ό,τι έγινε και μετά και το 12 και λοιπά κάπως απορροφήθηκαν από το ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο κατέσψε κάθε κοινωνική δυναμική στην Ελλάδα. Νομίζω ότι ναι, το γεγονός ότι κάτι γινόταν σε μια άλλη χώρα και τόσο κεντρική στην Ευρώπη, που ο κόσμος πάλι ξανά βγαίνει προς τα έξω στους δρόμους, νομίζω ναι, έδωσε λίγο μια πνοή και στην Ελλάδα να ξαναπεί ο κόσμος ότι πάμε, ίσως γίνονται κάπως πράγματα. Ή κοιτάξτε τι γίνεται στη Γαλλία, ξέρω εγώ, γιατί στη Γαλλία γινόντουσαν... Εντάξει, να πάμε συγκριτικά την πολιτική κατάσταση στη Γαλλία με την Ελλάδα. Όπως και με τις συντάξεις, ξέρω εγώ, που στη Γαλλία πήγε στα 64. Ναι, και έγινε χαμός. Και έγινε χαμός, ρε παιδί μου, και στην Ελλάδα σου λέει, εντάξει, εμείς θα έχουμε ποτέ σύνταξη, οπότε κοιτάξτε οι Γάλλοι για 3 χρόνια, ξέρω εγώ, κάνουν πορείες που είναι έτσι πολύ σωστό και καλά κάνει ο κόσμος. Ναι, και νομίζω ότι γι' αυτό, επειδή ήταν ένα κίνημα που είχε, το κίτρινα γυλαίκα, για το οποίο υπήρχε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον στην Ελλάδα και γι' αυτό και εμείς θέλαμε να κάνουμε αυτή την εκπομπή, γιατί έχω την αίσθηση ότι πολλοί κόσμος το παρακολούθησε, αλλά παρακολούθησε την κεντρική του στιγμή. Δηλαδή τη στιγμή που είχαν γίνει οι μεγάλες πορείες στο Παρίσι. Χωρίς ακριβώς, ας πούμε, να καταλάβει, επειδή ήταν και ένα πολύ περίπλοκο δηλαδή, κίνημα, συνέβησαν πάρα πολλά πράγματα, τι συνέβη πριν και έγιναν αυτές οι μεγάλες πορείες και πώς τέλειωσαν αυτές οι πολύ μεγάλες πορείες, γιατί δυστυχώς. Ήταν ένα κίνημα το οποίο έζησε τεράστια καταστολή. Ναι, έζησε πολύ μεγάλη καταστολή. Σίγουρα πολύ μεγαλύτερη, νομίζω, και από αυτή που έχουμε δει και εμείς στην Ελλάδα. Εντάξει, απ' την άλλη είναι διαφορετική η οργάνωση του κράτους και διαφορετική η καταστολή στην Ελλάδα σε σχέση με τη Γαλλία σίγουρα, αλλά νιώθω ότι το επίπεδο της βίας και ο τρόπος που ανέβηκε στα κίτρινα γυλαίκα και γενικά όταν τα βλέπεις κιόλας, δηλαδή όλα αυτά τα περιστατικά και τα βίντεο ψηφορίες με ανθρώπους που χάνανε χέρια, μάτια, δηλαδή θυμάμαι εκείνο το σκηνικό με εκείνον τον άνθρωπο που έχασε το πόδι του να σφαδάζει έξω στο δρόμο, δηλαδή νομίζω ότι σε μια εμπόλεμη ζώνη. Ναι, και ήταν, δηλαδή, εντάξει, ήταν και έβλεπες ένα βομβαρδισμό στη Γάζα, για παράδειγμα, και ήσουν τώρα σε ένα κεντρικό δρόμο του Παρισιού. Και μετά αυτό πέρασε, έμεινε και όλα στα παρακαταθήκη οι μπάτσοι να χρησιμοποιούν τόσο πολύ την καταστολή, να βαράνε
δεν ξέρω πώς το πω στα ελληνικά. Αυτό το θυμάμαι. Εκείνο το όπλο που έχουν για τα δακρυγόνα, τέλος πάντων. Που το L5D. Το L5D είναι που πλέον τους επιτρέπει να βάλουν και στα 3 μέτρα, νομίζω. Παλιά ήταν. Τα καουτσούκλες. Ναι, αυτά τα. Δηλαδή. Τώρα, στην Ελλάδα υπάρχει αυτή η αυθαιρεσία των μπάτσων, αλλά νομίζω είναι και καμιά φορά λίγο πιο πολύ στον επίπεδο των μπάτσων, ρε παιδί μου, του Έλληνα μπάτσου που θα βγάλει το όπλο του και του λίγο καμπόι. Εδώ πέρα είναι θεσμοθετημένο πλέον, δηλαδή είναι αυτό που είναι ακόμη πιο τρομακτικό, ότι δεν είναι ο άλλος που νιώθει ότι έχει τώρα την εξουσία και είμαι μπάτσος και θα κάνω ό,τι θέλω και δράει και λίγο από μόνος του. Η εντολή είναι τέτοια. Εδώ έχει, ρε παιδί μου, και το πλαίσιο, το νομικό, να πει θα το κάνω, γιατί μου το επιτρέπει. Ναι, και πόσο μάλλον είναι σαν ο Μακρόν, εντωμεταξύ ήταν 1 χρόνο στην εξουσία και είναι σαν να το χρησιμοποίησε σαν δικαιολογία για αυτό τη βία. Το από εδώ και πέρα θα έχετε τέτοια βία, το ζητήσατε κάπως. Ναι, δεν ξέρω αν θες πώς θα το πιάσουμε λίγο από την αρχή. Οπότε ο Μακρόν το 2017 εκλέγεται ενάντια στη Λεπέν, το οποίο σημαίνει ότι ένα πολύ μεγάλο μέρος του κόσμου που κατέβηκε και το ψήφισε υπό φόβο. Γιατί αυτό ήταν και το μεγάλο του επιχείρημα, ότι είμαι ή εγώ ή η ακροδεξιά. Άρα ψηφίστε με και πολλοί κόσμος φοβήθηκε και το ψήφισε. Και αν θες λίγο να μεταφέρεις το κλίμα το 17-18 στη Γαλλία, πριν τα κυτρινή γυναίκα. Ναι, ήταν αυτό το κλασικό τώρα δίλημμα που δεν είναι η πρώτη φορά που οι Γάλλοι το έχουν ή η Λεπέν ή κάτι άλλο έτσι κι αλλιώς, ρε παιδί μου, και βιαστικά το είδαμε να ξαναμπαίνει και τώρα. Αλλά νομίζω ότι και τα κίτρινα γυλαίκα ήταν και λίγο. Δηλαδή η βία νιώθω ότι κάπως είχε ανέβει εκείνη την εποχή, γιατί είχε ήδη πιο πριν και το Λουάντε Τραβάλ το 2016, που και εκεί είχε τεράστιες κινητοποιήσεις και ίσως και μεγαλύτερες από άποψη κόσμου που είχε κατεβεί στο δρόμο. Κατεβαίναν και αισθητικά και πάλι είχαν κάνει, μπλοκάρανε και τα δηληστήρια και σε άλλα έτσι, τέτοια κεντρικά σημεία και νομίζω και ανοίγανε και τα διόδια σε διάφορα, από ό,τι θυμάμαι τώρα. Δηλαδή είχε έτσι πολύ μεγάλες κινητοποιήσεις. Και αυτό επί Ολάντε. Ναι, ήταν επί Ολάντε. Ναι, και πάλι πέρασαν τον νόμο με το 49-3. Και μάλλον εκεί κάπως έχασε ο Ολάντε τις εκλογές, όπως και όλα τα σοσιαλιστικά μετά, όλα τα σοσιαλιστικά κόμματα στην Ευρώπη κάπως μετά. Αλλά είχε ήδη νομίζω διαμορφωθεί ένα κλίμα με αυτές όλες τις νομοθεσίες που είχαν περάσει στο Λουάντε Τραβάλ, το νόμο για τα εργασιακά, τέλος πάντων. Ναι, και επίσης νομίζω ότι επειδή η Γαλλία δεν έζησε την κρίση του 2008 όπως την έζησε η Ελλάδα, που υπέφερε πραγματικά. Αλλά ήταν ένα πλήγμα. Ήταν ένα πλήγμα το 2008 και το 2016 νομίζω ότι ήταν μια στιγμή που για τη νέα γενιά ήταν μια στιγμή πολιτικοποίησης. Για πολλοί κόσμο που γύρω στο 2016 ήταν ανάμεσα σε 16-25 χρονών. Και δεν είχαν ζήσει. Για τη Γαλλία το 2016. Ότι ήταν μια στιγμή πολιτικοποίησης αυτής της γενιάς. Ναι. Καλά, σίγουρα όλες αυτές τις στιγμές για κάποιον κόσμο που είναι νέος, ρε παιδί μου, προφανώς άμα καταλαβαίνεις και λίγο τι γίνεται και συμμετέχεις στις κινητοποιήσεις. Δηλαδή, και εγώ νιώθω ότι το 8 κάπως πολιτικοποιήθηκε πιο πολύ στον αρχικό χώρο, ξέρω εγώ. Αλλά γιατί είσαι εκεί που είσαι, ξέρω εγώ, 17 ναι. και σκέφτεσαι, ρε παιδί μου, τι γίνεται. Αλλά ναι, νομίζω ότι ήταν λίγο το 16 ήταν κάπως. Γιατί αυτά δεν ξεσπάνε, νομίζω, σε μια στιγμή έτσι, καινού χρόνου. Υπάρχει μια ιστορική, υπάρχει μια συνέχεια κάπως, πράγματα που συσσωρεύονται. Και νομίζω ότι είχε ήδη να ξεκινήσει από το 16 αυτή η συσσόρευση, αυτή η καταπάτηση δικαιωμάτων, το ότι μόνιμα την πληρώνουμε εμείς την κρίση και με τον νόμο για τα εργασιακά. Και μετά έβαλαν αυτό το νόμο, τον οικολογικό νόμο και καλά για τα καύσιμα. Ναι, νόμο τον οποίο παρεπιπτόντως ο Μακρόν θεωρούσε ότι θα τον περάσει με τεράστια ευκολία. Στην κυβέρνηση, όταν κατέβασε αυτό το νόμο, δεν θεώρησαν ποτέ ότι θα μπορούσε να ήταν ένα νομοσχέδιο το οποίο θα δημιουργούσε κοινωνική κρίση. Στο μυαλό του ήταν εντάξει, μία αύξηση της τιμής των καυσίμων και τι θα συμβεί. Γιατί είναι ένα πολιτικό σύστημα το οποίο είναι τόσο αποκομμένο από την πραγματικότητα, που δεν μπορούν να αντιληφθούν ότι αν αυξήσει την τιμή της βενζίνης 10 λεπτά το λίτρο, ότι αυτό έχει πραγματικά οικονομικό αντίκτυπο σε εκατομμύρια κόσμο. Κυρίως ότι πάρα πολλά άτομα είναι έτσι οι γαλλικές μεγάλες πόλεις που ουσιαστικά μένεις πολύ μακριά από εκεί που δουλεύεις επειδή δεν μπορείς να πληρώσεις ένα νίκη κοντά στη δουλειά σου πολύ συχνά. Οπότε γι' αυτό εξοργιστικό ο κόσμος. Ναι, νομίζω ότι είναι ο κόσμος που πραγματικά στο τέλος του μήνα δεν τους έμεναν ούτε 10 ευρώ. Οπότε όταν σου λένε ότι θα αυξηθεί κάτι,
Δηλαδή δεν έχω να το πληρώσω. Ναι, μα στην επαρχία, δηλαδή νομίζω και σε πιο μικρές πόλεις, όλες οι μετακινήσεις γίνονται με αμάξι. Δηλαδή, Ναι. Και, αν θες να πας σε ένα σούπερ μάρκετ, παιδί μου, άμα θες να φας, ξέρω εγώ, δεν μπορείς να βγεις και θα πεις θα πάω με τα πόδια. Δηλαδή πρέπει να πάρεις το αμάξι. Δηλαδή, άμα δεν έχεις να βάλεις για τη βενζίνη, δεν μπορείς το βασικό, ξέρω εγώ, να πας να κάνεις τα ψώνια σου για να φας. Και νομίζω ότι αυτό δεν σκέφτηκαν αυτό που λες. Έχεις δίκιο. Δηλαδή, το πήγαν να το περάσουν τύπου σαν ένας οικολογικός νόμος και για την οικολογία όλοι ενδιαφερόμαστε για τον πλανήτη. Αλλά θα την πληρώσουν αυτοί που δεν έχουν, ξέρω εγώ. Δηλαδή, αυτό το λίγο. Αυτό το ψεύτικο, το green banking, ξέρω εγώ, που στην πραγματικότητα δεν είναι τίποτα. Αλλά την πληρώνει ο κόσμος που δουλεύει και τελικά φάνηκε ρε παιδί μου. Δηλαδή πίστεψαν ότι θα το ελέγξουν έτσι, θα το βάλουν σε ένα ωραίο πακετάρισμα, ξέρω εγώ, για την οικολογία. Και όταν έγινε το κίνημα δεν καταλάβαιναν από πού τους ήρθε. Ναι. Να βάλουμε ένα ηχητικό από τις ειδήσεις λοιπόν του τότε. Στην γαλλική πρωτεύουσα έφτασε το Σάββατο το κίνημα των κίτρινων γυλαίκων. Η λεωφόρος των Ηλυσίων Πεδίων πλημμύρισε από χιλιάδες διαδηλωτές που διαμαρτύρονται για την αύξηση των φόρων στα καύσιμα. Δεν έλειψαν ωστόσο οι εντάσεις. Η αστυνομία χρησιμοποίησε δακρυγόνα για να αντιμετωπίσει το κίτρινο ποτάμι των διαδηλωτών. Μέσα σε λίγες ημέρες, το νέο αυτό κίνημα διαμαρτυρίας που οργανώθηκε αυτόνομα και κυρίως με την βοήθεια των μέσων κοινωνικής δικτύωσης έχει καταφέρει να γιγαντωθεί, προκαλώντας πονοκέφαλο στον Εμμανουέλ Μακρόν και την κυβέρνησή του. Ο κόσμος δείχνει να στηρίζει τις κινητοποίησεις. Σύμφωνα με δημοσκόπηση που δημοσίευσε η εφημερίδα Φιγκαρό, το 77% των Γάλλων πολιτών τις θεωρούν δικαιολογημένες και 2 στους 3 πιστεύουν ότι πρέπει να συνεχιστούν. Vous écoutez Radio Fréquence Paris Pluriel, 106.3 FM, l'émission de l'initiative grecque Radio Frikio. Στα ελληνικά. Οπότε ακούτε ράδιο Fréquence Paris Pluriel. Τέλος πάντων, μιλάμε για τα κίτρινα γυλαίκα στη Γαλλία το 2018. Μόλις κάναμε ένα λίγο πολιτικό context. Ναι, την εισαγωγή, το πώς ήταν γενικότερη κατάσταση το 17-18 στη Γαλλία. Και τώρα πάμε λίγο περισσότερο στο πώς ξεκίνησε το κίνημα, την εξέλιξη στις πόλεις, το πώς ο κόσμος άρχισε να κινητοποιείται. Αυτό. Το οποίο ξεκίνησε από τις πλατείες κατά κάποιο τρόπο. Όχι ακριβώς από τις πλατείες. Από τα πώς τα λένε, μωρέ, τα rond-point. Εγώ έτσι νομίζω. Κάπως έτσι το είχα στο μυαλό μου, ότι είχαν μαζευτεί πρώτα εκεί που είχαν κάνει κάποια κλεισίματα
Το οποίο πρέπει να το μεταφράσουμε, παιδιά. Στα ελληνικά της διασταυρώ. Αυτά τα κυκλάκια τέλος πάντων. Ναι, είναι σαν πλατείες, αλλά εκεί που ουσιαστικά περνάνε το αυτοκίνητο. Όχι πλατείες που μαζεύει το κόσμο, τις πλατείτσες μέσα στη μέση του δρόμου. Αυτά τα κυκλάκια. Πώς τα λέει κανείς? Και οδηγώ και στην Ελλάδα. Κυκλική κόμβη. Ευχαριστούμε. Τα τεχνικά βοήθησαν. Λοιπόν, τα τεχνικά είναι πραγματικά. Στους κυκλικούς κόμβους, κάπως εγώ θυμάμαι έτσι το θυμόμουν εκείνες τις πρώτες μέρες. Δηλαδή αυτό ακουγόταν, ότι μπλοκάρουν. Ναι, και ξεκινάει στην ουσία και στην επαρχία. Ναι. Είσαι έτσι μακρινά προάστια. Απλά και επίσης μια άλλη παρένθεση για το ελληνικό κοινό, ότι στη Γαλλία στα προάστια δεν ζουν, ας πούμε, οι πιο πλούσιοι ή τα αστικά στρώματα. Όπως μπορεί να συμβαίνει σε κάποια προάστια της Αθήνας. Στα προάστια ζουν στην ουσία τα λαϊκά στρώματα της γαλλικής κοινωνίας που δεν έχουν τα χρήματα να ζήσουν στα κέντρα των πόλεων. Ναι, ναι, και ξεκίνησε και από περιοχές έτσι λίγο πιο όντως, πιο λαϊκές, υποβαθμισμένες. Ναι, και από απομακρυνισμένα μέρη, και ούτε καν από το Παρίσι. Δηλαδή, οι πρώτοι αστικοί κόμβοι που μπλοκαρίστηκαν δεν ήταν στο Παρίσι. Πού ήταν? Ψάχνοντας, είχαμε βρει ότι είχαν μπλοκαριστεί κάποια αστική κόμβη στη Βρετάνη. Και ότι επίσης υπήρχε μια κινητοποίηση σχετικά με το G7. Αλλά δεν θέλω να πω. Ναι, G7 δηλαδή λέμε τώρα τα international. Ναι. Υπήρχε μια γενικότερη δυσαρέσκεια. Ο κόσμος θέλει να κινητοποιηθεί. Και ενάντια στο νομοσχέδιο για τη βενζίνη που θα αύξηνε την τιμή της βενζίνης. Και γενικότερα για πρώτη φορά τίθεται πολύ έντονο το ζήτημα του κόστους ζωής. Ναι. Ότι η Γαλλία, ενώ έχει έναν υψηλό βασικό μισθό, στην ουσία ο βασικός μισθός δεν έχει αυξηθεί σημαντικά από τις αρχές του 2000. Δηλαδή από τη στιγμή που η Γαλλία μπήκε στο ευρώ, ο βασικός μισθός δεν έχει αυξηθεί σημαντικά. Ο βασικός δεν έχει αυξηθεί σημαντικά, ενώ το κόστος ζωής αυξάνεται. Το οποίο σημαίνει ότι ο κόσμος ο οποίος βγάζει ένα βασικό, όλο και φτωχοποιείται χρόνο με το χρόνο. Ναι, αυτό ισχύει ότι μπήκε πολύ, πολύ γρήγορα μετά. Μια κριτική γενικότερα στην όλη οικονομική και πολιτική κατάσταση στη χώρα. Νομίζω μπήκε πάρα πολύ γρήγορα. Έχει ενδιαφέρον στα κίτρινα γυλαίκα σε σχέση, ξέρω εγώ, με τους αγανακτισμένους. Δηλαδή μπήκε λίγο το βιοποριστικό, ζητήματα επιβίωσης, η μισθή, όλη η φτωχοποίηση των από τα κάτω που δεν ακουγόμαστε και εσείς από πάνω κάνετε ό,τι θέλετε, ρε παιδί μου, και εμείς πληρώνουμε. Και εμείς την πληρώνουμε, ξέρω εγώ. Ναι, και σε ένα context το οποίο δεν θυμίζει την Ελλάδα του 2011, ίσως θυμίζει την Ελλάδα του σήμερα, που το πρόβλημα δεν είναι τόσο. Δηλαδή, ας πούμε, στη Γαλλία του 2018, το πρόβλημα δεν ήταν η ανεργία. Ήταν ότι ο κόσμος που είχε δουλειές δεν έβγαινε. Ενώ στην Ελλάδα του 2011 είναι κάθε χρόνο όλο και περισσότερη ανεργία. Δηλαδή, ο βασικός φόβος του κόσμου είναι μη μείνουν άνεργοι. Και στην Ελλάδα του 2011, ρε παιδί μου, έγινε πάρα πολύ απότομα. Ρε παιδί μου, δηλαδή, με το που ξεκίνησε η κρίση, ξέρω εγώ, από εκείνο το λεφτά υπάρχουν μέχρι μπαίνουμε μνημόνιο και δεν υπάρχει τίποτα, κόπηκαν τα πάντα. Και έγινε μια φτωχοποίηση, δηλαδή, πολύ κάθετη. Ενώ στα κίτρινα γυλαίκα, ρε παιδί μου, ερχότανε μέχρι που είναι αυτό που λες. Δηλαδή, ο κόσμος δεν ήταν απαραίτητο ότι. Σίγουρα υπήρχε ένα ζήτημα να βρεις μια εργασία, ρε παιδί μου, αλλά ήταν αυτό. Ότι και με το βασικό που είχες δεν σου φτάνε για να βγάλεις, να βιοποριστείς, ξέρω, και σε περιοχές που ήταν και πιο. Δηλαδή, που δεν έχεις τόσο ακραία νίκια όσο το Παρίσι. Οπότε λίγο μπήκε πολύ έντονα και πολύ γρήγορα, ρε παιδί μου, και το πρόταγμα και όλη η κουβέντα γύρω από τους μισθούς. Ναι, και μια συζήτηση επίσης για το ζήτημα της ανισότητας των μισθών. Γιατί παράλληλα υπάρχει, ας πούμε, κόσμος στη Γαλλία, τα εξυπροφανέστατα, ένα ποσοστό, αλλά το οποίο υπάρχει και το οποίο εκπροσωπεύεται πολύ έντονα σε κάποια πολύ μεγάλα αστικά κέντρα στο Παρίσι, στη Λιόν, ποσοστό ανθρώπων εργαζομένων που έχουν πολύ καλούς μισθούς. Και είναι κάτι το οποίο νομίζω δημιουργεί μια κοινωνική πόλωση ανάμεσα σε εργαζόμενους με πολύ υψηλούς μισθούς και εργαζόμενους με πολύ χαμηλούς μισθούς. Είναι γενικά ότι. Εγώ τουλάχιστον έτσι το νιώθω, μπορεί και να μην ισχύει καθόλου, αλλά σαν να προσπαθούν να εξαφανίσουν σιγά σιγά τη μεσαία τάξη, να είναι λίγο πόλωση όλο και περισσότερο. Ναι, γίνεται σίγουρα αυτό το πράγμα. Εντάξει, και στην Ελλάδα έγινε, αν μπορούμε να πούμε για τη μεσαία τάξη της Ελλάδας. Εντάξει, στη Γαλλία βέβαια, επειδή είναι και άλλα τα μεγέθη, δηλαδή ακόμα και το εσωτερικό νομίζω της μεσαίας τάξης έχει τεράστιες
διαβαθμίσεις, ρε παιδί μου. Δηλαδή, κάποιος που μπορεί να βγάζει 2.000 να θεωρείται μεσαία τάξη, κάποιος που μπορεί να βγάζει, ξέρω εγώ, 4-5. Δεν θυμάμαι, είχα δει μια φορά μια έρευνα του, θεωρείται μεσαία τάξη. Πώς χωρίζουν τέλος πάντων κάπως οι ερευνητές της τάξης στη Γαλλία. Και εντάξει, έλειψε και στο ιστορικό ότι υπήρχαν τεράστιες διακυμάνσεις. Αλλά ναι, σίγουρα, ρε παιδί μου, δηλαδή και πολλά έτσι. Μικρομεσαία στρώματα μπήκαν κατευθείαν στα κοινά γυλαίκια, γιατί ένιωσαν και αυτά ότι έρχεται μια κρίση, ξέρω. Όπως και στην Ελλάδα, που εντάξει, εκεί στην Ελλάδα συρρικνώθηκε όμως πολύ απότομα. Έγινε η συρρίκνωση κατευθείαν. On a dit non à la guerre, personne n'écoute, personne n'entend. Avant tout enfant de la terre, les frontières ne sont qu'illusions. Une seule et même planète, une humanité aux mille facettes, une humanité aux mille couleurs, une humanité qui meurt dans sa chair. On a dit non à la guerre, non à la famine, non à la peur de l'autre, non à obéir à la hiérarchie lorsqu'elle prononce des paroles de mort. Du sud au nord, qu'est-ce qu'on honore, quelles sont les valeurs? L'autre est ton miroir, frapper son reflet, c'est se frapper soi-même. Il brisait ses plus de 7 ans de malheur. Et l'histoire se répète. Et l'histoire se répète. Et l'histoire se répète. Et l'histoire se répète. On a dit non à la guerre, à la guerre, à la guerre. On a dit non. On a dit non à la guerre, à la guerre, à la guerre. On a dit non. On a dit non à la guerre, non à la spirale meurtrière. C'est toujours les civils qui payent et toujours les mêmes erreurs qu'hier. Dis-moi qui a son cœur est fidèle et je te dirai qui pense par lui-même à l'ombre d'une querelle millénaire. Il ne tient qu'à nous pour rejoindre la lumière. On a dit non à la mort de l'autre, non à la haine, non au rapport de force, non aux troupes armées d'une vengeance à vivre. Dites et terroristes qui leur vendent leur drogue, qui leur vendent leurs armes. C'est bien plus rentable tirer des engins que de faire la paix, trouver des ennemis. L'innocent meurtri il deviendra demain. Et l'histoire se répète. Et l'histoire se répète. Et l'histoire se répète. Et l'histoire se répète. On a dit non à la guerre, à la guerre, à la guerre. On a dit non. On a dit non à la guerre, à la guerre, à la guerre. On a dit non. On a dit non à la guerre, non à la perte humaine que vous dites collatérale, non à l'exploitation de la misère qui pousse à traiter les hommes comme des rats. La tête sous l'eau avant de voir le danger, on le perçoit à la forme des vagues. On ne résout rien à exprimer des pulsions à la force des flammes. On a dit non à la guerre depuis qu'on a l'âge de comprendre, part en prison pour une bagarre quand ton pays ne parle que de vengeance, de l'art d'être impitoyable. Légitimise ses attaques avec des tas de palabres qui n'ont rien de vrai quand les bombes éclatent. Et l'histoire se répète. Et l'histoire se répète. Et l'histoire se répète. Et l'histoire se répète. On a dit non à la guerre, à la guerre, à la guerre. On a dit non. On a dit non à la guerre, à la guerre, à la guerre. On a dit non. On a dit non à la guerre, à la guerre, à la guerre. On a dit non. On a dit non à la guerre, à la guerre, à la guerre. On a dit non. On a dit non à la guerre, à la guerre, à la guerre. On a dit non. On a dit non à la guerre, à la guerre, à la guerre. On a dit non. Λοιπόν, ακούσαμε Κένι Αρκάνα. Είναι μια ράπερ αργεντινικής καταγωγής που μεγάλωσε στη Μασσαλία. Το τραγούδι λέγεται L'Histoire se répète. Η ιστορία επαναλαμβάνεται, είναι πολύ ωραίο τραγούδι. Μάλλον ξέρετε το Λαράζ.
δικό της, από ό,τι έχω καταλάβει, έχει γίνει πολύ γνωστό στην Ελλάδα. Και το προηγούμενο, επειδή το παρουσιάσαμε με την προηγούμενη μπάντα, ήταν το Ποεζίζ Εγώ, μια πολύ ωραία punk μπάντα. Που είναι και αυτή γνωστή στην Ελλάδα. Που είναι και αυτή γνωστή στην Ελλάδα. Λόγω Κραμπόκα. Είναι γνωστή στην Ελλάδα. Όχι, μόνο για το εντάξει, νομίζω ότι έχει punk σκηνή η Ελλάδα, αλλά ναι, μπορεί και. Αλλά ναι, είδα μπλουζάκια να κυκλοφορούν. Τέλος πάντων, αυτό και τώρα μιλήσαμε περισσότερο για τους λόγους που ο κόσμος βγήκε στον δρόμο και τώρα λίγο πιο πραγματικά το πώς βγήκε στον δρόμο και πώς πήρε έκταση το κίνημα, ίσως να μιλήσουμε γι' αυτό. Αλλά πρώτα ένα λεπτάκι, γιατί όπως έχουν δίκιο τα παιδιά από το control, να διορθώσουμε κάτι. Γιατί ίσως κάπως παραφράστηκε, δεν το εξηγήσαμε καλά, αλλά που λέγαμε πριν για τη μεσαία τάξη, παιδί μου, δεν υπήρχε συστηματικό πλάνο εξόντωσης. Εντάξει, ναι, δεν. Νομίζω ο κόσμος. Απλά συνέβη, ρε παιδί μου, και εντάξει, είδαμε τα λεφτά τους να μειώνονται, ξέρω εγώ, και εντάξει, θυμώσανε και αυτοί αυτό. Να πούμε. Και ίσως και κάτι άλλο λίγο που το είχα ξεχάσει πριν από τα αιτήματα στα κίτρινα γυλαίκα που είχε λίγο σημασία. Ήταν φορολογία στους πλούσιους και μείωση φόρων για τους φτωχούς. Που εκφραζόταν ξεκάθαρα σαν ναι, αίτημα. νομίζω τώρα μπορούμε να συζητήσουμε λίγο το πιο συγκεκριμένα τι ήταν τα κίτρινα γυλαίκα ως πολιτικά προτάγματα και όλα αυτά. Μπράβο. Όλο αυτό το ζήτημα της κοινωνικής ανισότητας, της φορολογίας, αυτά τέθηκαν πολύ έντονα. Αλλά από την άλλη, ότι είναι ένα κίνημα το οποίο δεν έχει κάποια άμεση σχέση, πώς να το εξηγήσουμε, με κάποιο πολιτικό κόμμα. Ναι, μπήκε ξεκάθαρα αυτό. Δεν το θέλανε. Δεν είναι τίποτα κομματικό. Δεν υπάρχει κάτι το κομματικό. Δηλαδή ακροδεξί μαζί με ακροαριστερούς, μαζί με τα πάντα. Μα υπήρχε ήταν νομίζω και από τα κεντρικά τους συνθήματα ότι δεν θέλουμε κόμματα, δεν θέλουμε συνδικάτα, δεν χαρακτηριζόμαστε από τίποτα. Δηλαδή ήταν επίτηδες. Γιατί σε κάποια φάση υπήρχε και μια πρωτοβουλία, δεν θυμάμαι πώς το λέγανε, κάπως σαν για δημοκρατική συμμετοχή, να γίνει ένα δημοψήφισμα, ρε παιδί μου, για το πώς συμμετέχουν οι πολίτες. Γιατί υπήρχε και σε σχέση με τους αγανακτισμένους, αυτό που λέγαμε και πριν, ρε παιδί μου, ότι οι αγανακτισμένοι ήταν λίγο αγανακτήσαμε στην εξουσία και περιμένουμε να μας ακούσει. Κάπως τα κόμματα, η Βουλή, δεν ξέρω τι. Τα κοινά λέγανε αυτό το ξεκάθαρο, το ότι δεν είμαστε πουθενά, δεν θέλουμε κανέναν και δεν περιμένουν να μας ακούσουν. Γιατί εμείς μιλάμε, αλλά δεν μας ακούνε εδώ και τόσο καιρό. Οπότε εμείς θα κάνουμε το δικό μας και θα συμμετέχουμε αλλού. Και αυτό που κάνουμε, οι συνελεύσεις, οι κουζίνες κλπ., αυτό είναι έτσι οριζόντιες δημοκρατικές διαδικασίες στο διαχειριζόμενο που συμμετέχουν οι πολίτες. Οπότε νομίζω αυτό είναι ενδιαφέρον να το πούμε ότι έγιναν χιλιάδες συνελεύσεις. Και τεράστιες. Και πολύ μεγάλες. Και σε μέρη, σε χωριά, σε πολύ μικρές επαρχιακές πόλεις. Και κάθε συνέλευση έγραψε τα δικά της αιτήματα. Αλλά οπότε είναι ένα πολύ πολύ διάστατο ζήτημα. Γιατί προφανώς όταν κάθε συνέλευση έγραψε τα δικά της αιτήματα, αυτά τα αιτήματα μπορεί να έχουν ένα πολύ μεγάλο φάσμα. Αλλά ήταν κυρίως ένιωθες ότι ήταν το οικονομικό το οποίο τέθηκε μπροστά. Ναι, μα ήταν και αυτό το απολυτικ, το οποίο όμως άφηνε, όπως έγινε και στους αγανακτισμένους, το οποίο άφηνε χώρο προφανώς να εκφραστούν και ακροδεξιά στοιχεία. Ρε παιδί, γιατί όταν λέμε ότι δεν θέλουμε τίποτα και είμαστε απολυτικ και είμαστε όλοι ήσοι και οι ίδιοι οι εργαζόμενοι, εντάξει, τώρα είμαι φασίστας, όχι, δεν είσαι ίδιος και ίσως με εμάς, άμα δεν μπορείς να έχεις μετανάστες, εργάτες, σε μια συνέλευση, αλλά ναι, έτσι παρέσφυσαν δηλαδή αυτό το πολιτικ, άφησε και να παρεσφύσουν και να υπάρχουν κιόλας ακροδεξιά. Ναι. Και το ζήτημα το οποίο δεν τέθηκε στα κίτρινα γυλαίκα και δεν συζητήθηκε είναι το πρόβλημα, το φαινόμενο του συστημικού ρατσισμού στη Γαλλία. Ήταν κάτι το οποίο δεν συζητήθηκε. Το πώς κάποια κομμάτια της γαλλικής κοινωνίας βιώνουν ακόμη χειρότερες οικονομικές συνθήκες λόγω του ρατσιστικού. Ναι, όχι, νομίζω αυτό συνέβη μόνο σε συνελεύσεις ίσως στο Παρίσι και σε κάποιες γειτονιές. Δηλαδή στο βόρειο Παρίσι, ίσως σε κάποιες συνελεύσεις εκεί και που εντάξει, όντως εκεί είχε και άλλους ανθρώπους που συμμετείχαν και από το ευρύτερο έτσι, φάσμα της αριστεράς και των αρχικού χώρου, να το πω, στο Παρίσι. Οπότε ναι, εκεί έμπαινε. Αλλά ναι, σε κάποιες επαρχιακές πόλεις όχι, σίγουρα δεν το ακούσαμε. Ναι. Οπότε το κοινό στην ουσία φτάνει, τα κίτρινα γυλαίκα φτάνουν κάπου στο Παρίσι το Νοέμβριο-Δεκέμβριο, που γίνονται και οι τεράστιες πορείες κίτρινων γυλαίκων, που ήταν κάτι ανάμεσα σε πορεία, συγκέντρωση. Γενικότερα συμβαίνουν πράγματα παντού. Δεν ήταν ότι υπήρχε μια πορεία με κάποιο
σημείο αρχής και τέλους, ήταν ο καθένας κατέβαινε και ό,τι βρει μπροστά του. Ναι. Εγώ θα πάμε πόλεμο, βέβαια. Ναι. Δηλαδή έγινε η πρώτη. Έγιναν τα πρώτα, έτσι τα μεγάλα και τα πρώτα τα μπάχαλα, τέλος πάντων. Έγιναν οι δεύτερες, εκεί ήταν λίγο, κατεβαίναμε σε μια ετοιμοπόλεμη κατάσταση. Τρέμαμε για να βγούμε από το σπίτι. Και εγώ δηλαδή που δεν έζησα τις πορείες, ήταν το κλίμα γενικότερα σε όλο το Παρίσι λίγο έτρεμε. Εγώ νομίζω ότι η πρώτη πορεία που έγινε στο Παρίσι, επίσης να πούμε ότι οι πορείες αυτές γίνονταν Σάββατα. Γιατί εξού, λόγω του γεγονός ότι ήταν ένα απολυτικ κίνημα, το οποίο δεν είχε σχέση με τα συνδικάτα, δεν συνδυαζόταν με απεργία. Τα Σάββατα γινόντουσαν οι πορείες. Η πρώτη που έγινε στο Παρίσι ήταν κάπως σαν όλοι να παίζανε δοκιμαστικό. Δηλαδή και τα άτομα που κατέβηκαν είχαν κατέβει να δουν τι θα παίξει. Ναι, και η αστυνομία κάπως κοίταζε να καταλάβει πόσος κόσμος θα κατέβει, κόσμος θα κατέβει, με τι θα κάνουν. Δηλαδή, όλα τα άτομα τα οποία ήταν παρόντα, σαν να προσπαθούσαν να καταλάβουν τι πρέπει να κάνουν. Ναι, ήταν αυτό λίγο πάμε να δούμε τι παίζει και ποιοι είναι αυτοί που έρχονται και απ' έξω και... Εντάξει, άμα δεν συμμετείχες από την αρχή στις συνελεύσεις, τώρα δεν. Δηλαδή, εγώ που τώρα σαν απλά κάπως πιο εξωτερική, ρε παιδί μου, γενικότερα άνθρωπος στο χώρο, ναι, ξέρω να έλεγα τι είναι αυτή, άντε ας πάμε κατέβουμε στην πρώτη πορεία, να δούμε τι παίζει, τι συμβαίνει κλπ. Και παρένθεση σχετικά με αυτό, δεν ήταν πολύ στα social media, δηλαδή διαδεδομένα. Ναι, και από εκεί νομίζω, από εκεί ξεκίνησε και στο Facebook. Ναι, ήταν πολύ και στα social media, αλλά εγώ θυμάμαι ότι π.χ. πρώτα είχα στα social media ότι σε επαρχιακές πόλεις είχαν κατέβει και φασίστες. Και μετά είδα ότι έρχεται εκεί η πορεία στο Παρίσι και εγώ την πρώτη φορά είχα κατέβει λίγο επιφυλακτικά. Να δεις τώρα τι θα γίνει. Βέβαια, έχω την αίσθηση ότι στο Παρίσι το ακροδεξιό στοιχείο ήταν πολύ λιγότερο σε σχέση με άλλες πόλεις και λόγω και της πολιτικής. Νομίζω, ναι, γιατί μετά, ρε παιδί μου, ο κόσμος μπήκε κατευθείαν. Δηλαδή είπε ότι, OK, πάμε να δούμε. Εγώ έτσι κάπως το βίωσα, ρε παιδί μου. Στην αρχή έτσι, πάμε να δούμε λίγο τι παίζει, γιατί είναι πολύ απολυτικά αυτό το πράγμα και ξέραμε ότι θα έχει και φασίστες έτσι κι αλλιώς. Και μετά, εντάξει, ο κόσμος μπήκε πολύ τύπου, OK, δεν θα αφήσουμε τώρα το δρόμο στους φασίστες, θα μπούμε. Δεν το Παρίσι ήταν τεράστιο, οπότε εντάξει. Κάπου πήγανε κι αυτοί. Είχε, ναι, νομίζω ότι συγκεντρώνονταν κι αυτοί, ρε παιδί μου. Δηλαδή βγαίνανε, είχε σημαίες, θυμάμαι. Όχι σημαίες, κάτι διακριτικά. Τώρα δεν θυμάμαι κιόλας, αλλά ναι, είχαν εντύπωση ότι είχε κάπου ακουστεί, ρε παιδί μου, ότι να, εκεί είχε φασίστες, ξέρω εγώ. Αλλά από την άλλη, εντάξει, κάναμε κι εμείς, ρε παιδί μου, κατεβαίναμε. Οπότε. Πρόσεχα κάπως να. Ναι, και νομίζω ότι αυτό μετά την πρώτη-δεύτερη πορεία είναι και η αστυνομία που αντιλαμβάνεται ότι κατεβαίνει πάρα πολλοί κόσμος και ότι κατεβαίνει τόσο πολλοί κόσμος και τόσο εξαγριωμένος. Πραγματικά αυτό υπήρχε θυμός. Ναι. Που τα σπάγαν όλα και επίσης η έκταση, επειδή δεν ήταν μια οργανωμένη πορεία. Ήταν πορείες παντού, καταλήψεις πλατιών το ένα το άλλο. Ήταν μια έκταση που η αστυνομία δεν μπορούσε να ελέγξει. Βασικά ξεσπούσαν παντού και όλος ο κόσμος θέλει να πάει στο Σανσελιζέ. Δηλαδή εκεί γινόταν τα ηλίσια παιδεία. Τα παιδεία εκεί στην αψίδα του Θριάμβου. Εκεί γινόταν το καλό, ρε παιδί μου. Και όλος ο κόσμος προσπαθούσε να πάει. Κατεβαίνεις, ρε παιδί μου, και προσπάθεις με κάποιο τρόπο να προσεγγίσεις τα ηλίσια παιδεία, ρε παιδί μου. Όπως περίεργο. Το όμως έχει πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή ήταν. Αυτό δηλαδή που κάπως νομίζω ταρακούνησε και λίγο ήταν ότι δηλαδή, έγιναν οι πορείες και αυτά τα σπασίματα και έγιναν στον πιο μπουζάδικο κεντρικό εμπορικό δρόμο της Ευρώπης, ρε παιδί μου. Δεν έγιναν. Εμείς κάνουμε πορείες, επέμβουμε το κλασικό δρομολόγιο, Ρεπουμπλή και Νασιόν, θα πάμε κάτω το 13ο, ή και όταν με το Ουλάτε Χαβάη κάπως μας περιορίζανε στην κάτω μεριά ή σε γειτονιές που και δεν έχει και τίποτα. Αλλά να πας στις γειτονιές, ρε παιδί μου, και στο 8ο και στο 16ο. Δηλαδή, εγώ που δούλευα τότε στο 16ο σε ένα εστιατόριο και ερχόντουσαν τρομοκρατημένοι μπουρζουάδες εκεί του 16ου και μας λέγανε «Α, δεν φοβάστε και εμείς σας κάνουμε τίποτα». Τι να φοβόμαστε. Δηλαδή, εγώ παίρνω λιγότερο το βασικό, ξέρω εγώ, να πούμε. Δηλαδή, θα σχολάσω και θα πάω στην πορεία. Με παρά με σένα. Ναι, πραγματικά. Έτσι, τρομοκρατημένοι, ρε παιδί μου, τώρα οι κάτοικοι, οι αστεί, ξέρω, οι εκεί πέρα. Αλλά αυτό ήταν ότι δηλαδή. Πήγαμε στις γειτονιές τους. Ναι, δηλαδή, αυτό τους φόβησε φρικτά. Ναι. Επίσης, αυτό που είχε πολύ πλάκα, εγώ το έμαθα πολύ εκ των υστέρων και σε τελείως άκυρο context, αλλά νομίζω ότι είχαν πάθει ταράκουλο οι πολιτικές αρχές, επειδή ήταν το πρώτο κίνημα που προσπάθησε να σβήσει τη φλόγα του άγνωστου στρατιώτη κάτω από την αψίδα του Θριάμβου. Και είναι πολύ συμβολικό. Δεν έχει σβήσει ποτέ αυτή η φλόγα και τέτοια. Έχω γελάσει πάρα πολύ όταν αυτό που τους ταρακούνησε ήταν αυτό.
Ναι, όχι, ταρακονήθηκαν πολύ και νομίζω ότι εντάξει, έχαναν προφανώς και λεφτά. Τα μαγαζιά που ήταν κλειστά τώρα αυτά. Γιατί στην Θαηλήσια έχει τώρα αυτά τα έχει Louis Vuitton, Dior, έχει δηλαδή. Ναι, αλλά έχω μια ανάμνηση αυτής της περίοδου, όπου όταν ξεκίνησε η δυναμική των μπαχάλων, ότι και τις υπόλοιπες μέρες της εβδομάδας, τα καταστήματα δεν θυμάμαι να είναι ανοιχτά. Όχι, τα είχαν κλείσει τα είχαν βάλει. Με λαμαρίνες. Ναι, λαμαρίνες και ξύλα, γιατί ο κόσμος τα τάσπαγε, ρε παιδί μου. Έτσι να τα ξαναφτιάξουμε τώρα, αυτό θα ξανασπάσουν την άλλη εβδομάδα. Ήταν τελείως αυτό. Και μετά, εντάξει, θυμάμαι και μια πορεία, δηλαδή είχε τόσους πολλούς. Δεν μπορούσες, είχαν κλείσει πραγματικά από παντού, να μην πλησιάσει κανείς. Και πάλι είχαν καταφέρει όμως, νομίζω, να πάνε εκεί στο κυκλάκι. Γιατί και η αψίδα είναι κυκλάκι, είναι κυκλικός κόμβος ουσιαστικά. Οπότε πας από ένα μικρό στο μεγάλο. Είναι ο πιο κυκλικός κόμβος του Παρισιού. Τι να έχω κάνει με αυτοκίνητο, ενώ ότι χειρότερο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά είχε πολύ ενδιαφέρον. Και να σου πω και μια αστεία ιστορία. Στη δεύτερη πορεία των κίνητων γυλαίκων έκανα πορεία με την Ούμα Θέρμαν. Ναι, έχει ανεβάσει και βίντεο. Παιδιά, όντως, ήμασταν τώρα με φίλους και μου λέει τέλος πάντων. Και περπατάμε και μου λέει ο φίλος μου, Ελένη, δίπλα στην Ούμα Θέρμαν. Και του λέω, τι λες, ρε. Θα το πω τώρα. Και γυρνάω. Και ήταν η Ούμα Θέρμα και είχε ανεβάσει και βίντεο από τα μπάχαλα, γιατί μας την πέσαμε με τα κρυγόνα. Μετά εκείνη τη στιγμή, δηλαδή, έχω κάνει σπασίματα. Είναι όπως τη φαντάζεσαι στο Kill Bill. Για αυτούς μας ακούνε. Πιστεύω μετά από αυτή την εμπειρία μπορούμε να βάλουμε τραγουδάκι. Ναι, μπορούμε να πάμε σε ένα. Bien rangé, j'aime que ma famille m'obéisse. J'aime la chasse et mes copains bourrés. J'aime surtout la représentation du Christ. J'aime que les femmes n'avortent pas. J'aime bien la télévision. J'aime bien l'idée du partage. J'aime cependant ne pas donner mon pognon. Λοιπόν, αυτή η μπάντα λέγεται Sexy Sushi. Ψάξαμε στη Wikipedia το πώς αυτό προσδιορίζεται και λένε Electroclash, French Electroclash. Δεν το έχω ξανακούσει αυτό. Και είναι από την Άντι. Είναι πολύ ωραίες. Αυτό τώρα, μετά από τη σούμα του κινήματος, μόνο να το γυρίσουμε στην αστυνομική βία και την καταστολή. Ναι, που ήταν κάτι το οποίο πραγματικά ήταν μια στιγμή κομβική για το ζήτημα της αστυνομικής βίας στη Γαλλία.
Δηλαδή μετά το 18-19 κατά κίτρινα γυλαίκα, τα πράγματα έχουν αλλάξει ριζικά εδώ. Στην ουσία η αστυνομία πολύ γρήγορα καταλαβαίνει ότι έχει απέναντι σε ένα κίνημα το οποίο δεν μπορεί να το ελέγξει με τις κλασικές τακτικές που ξέρανε να χρησιμοποιούν έως τότε. Και η κυβέρνηση. Ενώ ναι, η αστυνομία που την ελέγχει η κυβέρνηση. Και στην ουσία αποφασίζουν ότι πρέπει να αλλάξουν τακτικές σε όλα τα επίπεδα για το πώς γίνεται η καταστολή μιας πορείας. Οπότε αυτό που συμβαίνει είναι ότι στην ουσία μέσα Δεκέμβρη γίνεται ένα διάγγελμα του Μακρόν, το οποίο έχει μια σειρά από υποσχέσεις, οι οποίες απευθύνονται στα κίτρινα γυλαίκα. Η κυβέρνηση πιστεύει ότι το διάγγελμα θα αρκέσει και ότι ο κόσμος θα γυρίσει σπίτι του. Δεν αρκεί, ο κόσμος ξανακατεβαίνει και τότε ξεκινάει μια καταστολή χωρίς προηγούμενο. Ναι, νομίζω ότι μετά είδαν ότι. Εντάξει, από ένα σημείο και μετά, ρε παιδί μου, ήταν ότι πρέπει να σταματήσουν τα μπλοκαρίσματα. Ναι. Δηλαδή, ή θα κάνανε πίσω πολιτικά που προφανώς δεν θέλαν και δεν έγινε. Οπότε χρησιμοποιούμε αστυνομική βία για να καταστήλουμε το κίνημα. Κλασικά, εκφοβισμός διαδηλωτών. Γιατί εντάξει, όταν βλέπεις τώρα κόσμο να χάνει χέρια και πόδια και μάτια, μετά και ο κόσμος πιο έτσι. Δύσκολα άρχισε να κατεβαίνει στις πορείες, λίγο πιο φοβισμένα και ο κόσμος που εντάξει δεν έχει και την εμπειρία τόσο του δρόμου ή τόσο μεγάλης βίας, μετά κάπως άρχισε να φοβάται. Οπότε ήταν μια κλασική τακτική λίγο και εκφοβισμού. Προφανέστατα, αλλά έχω την αίσθηση ότι χρησιμοποίησαν και μέσα, τα οποία ακόμη και κόσμος ο οποίος κατέβαινε συστηματικά σε πορείες. Ήταν πράγματα που δεν τα είχε ξαναδεί. Ναι, προφανώς. Δηλαδή αρχικά, σε σχέση με την Ελλάδα, από αυτά τα δεν υπάρχουν. Χρησιμοποιούν στη Γαλλία τα LBD. Τα LBD στην ουσία είναι όπλα, τα οποία έχουν οι σφαίρες είναι από καουτσούκ. Και η γαλλική αστυνομία έχει επισήμως το δικαίωμα να σε πυροβολήσει στα πόδια με αυτό. Αλλά στην πραγματικότητα η αστυνομία πυροβολάει χέρια, κεφάλια, μάτια συστηματικά και μετά χρησιμοποιούν τη δικαιολογία ότι είστε κινούμενος στόχος, δεν μπορούμε να στοχεύσουμε τα πόδια σας. Στοχεύουμε ό,τι βρούμε. Τώρα, πώς βρίσκουν αυτοί συστηματικά μάτια. Επίσης, έχει περιορισμό από πόσα μέτρα μακριά πετάς και δεν τους νοιάζει ούτε αυτό. Νομίζω είναι 5 μέτρα minimum ή περισσότερο, 10 μέτρα minimum. Λοιπόν, νομίζω στα κίτρινα γυλαίκα ήταν ακόμη. Νομίζω ήταν κάπως στα 10, αλλά νομίζω ότι τώρα με τις συντάξεις πήγε στα. Το μικρό. Ναι, τώρα με τις συντάξεις. Απλά δεν θυμάμαι. Έχω 3 μέτρα στο μυαλό μου φαίνεται λίγο ακραίο. Απ' την άλλη, ποτέ δεν ξέρεις. Καλά, και σε στιγμές εκφοβισμού, αυτό που έκανε η αστυνομία είναι ότι οι μπάτσοι βγάζαν τα LBD και στην ουσία στοχεύανε από πάρα πολύ κοντά, δηλαδή από εκατοστά διαδηλωτές, γιατί είναι ένα όπλο το οποίο είναι και πάρα πολύ επιβλητικό. Γιατί είναι τεράστιο. Είναι σαν να σε στοχεύουν με καλάζνικοφ. Οπότε αυτό, ακόμη και να το δεις μπροστά σου, άμα δεις κάποιον να σου βάλει αυτό το πράγμα στον κρόταφο, πιστεύεις ότι θα πεθάνεις. Καλά, ναι, προφανώς δεν θα. Και ήταν οι πρακτικές τις οποίες τις χρησιμοποιούσαν. Δηλαδή βγάζανε αυτά τα όπλα και απλά εκφοβίζανε. Ναι, εντάξει, πρέπει να γίνει η καταστολή του κινήματος από ένα σημείο και μετά, αφού δεν κάνανε πίσω πολιτικά, έπρεπε να καταστήλουν το κίνημα. Οπότε αυτή η ακραία έξαρση. Εντολές που είχαν οι αστυνομίες ήταν αυτό, να ξανανοίξει, να λειτουργεί πάλι η χώρα. Γιατί είχαν μπλοκάρει το Ρεσάνς Ελιζέ. Νομίζω είχα ακούσει ότι είχε και ένα ελικόπτερο στο Ελιζέ που περιμένει να φυγαδέψουν το Μακρόν σε περίπτωση. Δηλαδή είχε φτάσει σε τέτοιο σημείο να ταρακουνήσουν. Είχε επίσης ελεύθερους σκοπευτές πάνω σε διάφορα κυβερνητικά κτίρια. Σε περίπτωση που, αν σύμφωνα με τα λόγια τους, ξέφυγε τελείως η κατάσταση, δεν ξέρω τι θα κάνανε. Χρησιμοποιούσαν χειροβομβίδες, οι οποίες επίσης είναι πάρα πολύ επικίνδυνες. Πολλοί κόσμος έχει χάσει χέρια από αυτές τις χειροβομβίδες. Αλλά είχε ενδιαφέρον ότι περιμένανε ότι όταν σε ετοιμότητα ότι αυτό το κίνημα θα μπορούσε να κάνει και κάτι. Ναι, είχαν φοβηθεί πραγματικά. Και κάτι παραπάνω. Ήταν έτσι ωραίο αυτό από μια. Ναι, βέβαια πολλοί κόσμος τραυματίστηκε σοβαρά. Δηλαδή έμειναν ανάπηροι για όλη του τη ζωή. Και κόσμος που έχασε ένα μάτι, τελείωσε την όρασή του. Υπήρχαν και νομίζω 2 ή 3 νεκροί. 2 νεκροί. Ναι. Οπότε αυτό δηλαδή. Και αυτό έσπασε και λίγο τον κόσμο. Δηλαδή, τώρα, άμα κατεβαίνει σε. κόσμο που δεν έχει συνηθίσει να διαδηλώνει και τόσο πολύ. Και όντως με τα κίτρινα γυλαίκα μπήκε σε αυτή τη διαδικασία να διαδηλώσει. Και μετά βλέπεις ότι μπορεί να χάσει και τη ζωή σου. Προφανώς αυτός ο εκφοβισμός λειτουργήσε
για ένα κομμάτι του πληθυσμού και κατάφεραν κάπως να καταπνίξουν αυτό το μαζικό κίνημα. Ναι, αυτό υπήρχαν έτσι πολύ τρομακτικές εικόνες που κυκλοφόρησαν εκείνη την περίοδο και στα social media. Που από τη μία προφανές είναι σημαντικό ότι αυτά τα βίντεο βγήκαν και κυκλοφόρησαν, από την άλλη, βέβαια, όταν τα βλέπεις φοβάσαι. Ναι. Αλλά αυτό ήταν και αυτό νομίζω ήταν και μια παρακαταθήκη που αφήσανε και λίγο τα κοινά γυναίκα στη Γαλλία. Το ότι πλέον και λόγω ότι υπήρχαν τα social media και ότι βλέπουν αυτές τις εικόνες και δεν μπορούσαν πλέον να τα καλύψουν στα κανάλια. Γιατί και στη Γαλλία έπαιζε αυτό το ότι αυτοί που κατεβαίνουν λαϊκιστές, μπαχαλάκιδες, κουκλοφόροι και τέτοια. Αλλά απ' την άλλη είχαμε τις εικόνες στα social που βλέπαμε κόσμο τώρα να σφαδάζει στο δρόμο που ούτε κουκούλες. Ναι, τις κουκούλες βασικά. Αυτό φαγώθηκαν ένα από τα τις πιο ενδιαφέροντα ναι. που ήταν πια το αποδεκτικό στοιχείο για κάτι που λέγεται προφανές στα χρόνια και στην Ελλάδα και αυτά. Ότι οι πραγματικοί κουκλοφόροι είναι οι μπάτσοι, οι οποίοι κατεβαίνανε σε αυτές τις πορείες στα κίτρινα γυλαίκα πια συστηματικά, χωρίς διακριτικά, με τις πινακίδες από τα μηχανάκια καλυμμένες, με πολιτικά ρούχα και κράνη και δέρνανε κόσμο μέσα στην πορεία. Δηλαδή υπήρχε ένας τρομερός εκφοβισμός. Και επίσης εκείνη την περίοδο είναι που δημιουργείται και ένα νέο σώμα της γαλλικής αστυνομίας που λέγεται Brave M. Λοιπόν, ομάδα καταστολής της βίαιης δράσης και το με μηχανάκια. Με μηχανάκια. Ουσιαστικά αυτή, τώρα το ξανατσέκαρα για να μην πούμε βλακίες, δημιουργήθηκε, δεν λεγόντουσαν έτσι, αλλά είναι ακριβώς η ίδια ομάδα, το Μάιο του 1968. Δημιουργήθηκε αυτή η ομάδα και αποσύρθηκε το 1987 μετά τη δολοφονία του Μαλέκου Σεκίν από αυτή την ομάδα μπάτσων. Και ο Μακρόν με τα Ζήλεζον αποφάσισε να τους ξαναβάλει, ουσιαστικά. Στην ουσία, κατά τη διάρκεια των κυτρίνων γυλαίκων, η κυβέρνηση αποφασίζει, θεωρεί πια, ότι τα κλασικά, τα ΜΑΤ που κατεβαίνουν, ότι δεν είναι αρκετά αποτελεσματικά και κυρίως ότι δεν είναι αρκετά ευέλικτα. Οπότε, στην ουσία, δημιουργούν αυτή την ομάδα που είναι μηχανάκια, δηλαδή όχι μεγάλες μηχανές, μηχανάκια, στα οποία είναι μπροστά ένας που οδηγάει και πίσω ένας που δέρνει. Ναι. Και είναι και πολύ καλά οπλισμένοι, δηλαδή είναι και εκφοβιστικοί. Νομίζω για να καταλάβει ο κόσμος στην Ελλάδα, αν μπορούμε να φανταστούμε ένας Robocop, 2 Robocop, ναι, δηλαδή πάνω σε μια μηχανή, έτσι μαυροτημένοι, εξοπλισμένοι σαν αστακοί, που όπως και. Ποιοι ήταν στην Ελλάδα, οι Δέλτας δεν ήταν ίδιες. Ναι. Αλλά πιο έτσι, γιατί εντάξει, έχουν και άλλα λεφτά να τους εξοπλίσουν. Ναι, εδώ εξοπλίστηκαν πάρα πολύ γρήγορα. Τα μηχανάκια αγοράστηκαν σε μία εβδομάδα. Που αυτή ναι, απλά και μας άρεσαν μηχανές μέσα στους διαδηλωτές, οπότε. Ναι, στην ουσία κάνανε ό,τι θέλανε. Ναι. Κάνανε ό,τι θέλανε και κατεβαίνανε και όλα τα μηχανάκια μαζί. Δηλαδή, μπορεί εκεί πέρα που ας πούμε, κάνεις μια πορεία, κατεβαίνεις σε ένα δρόμο. Και ξαφνικά βλέπεις από την άλλη να σου ανεβαίνουν, ας πούμε, 40 μηχανάκια ταυτόχρονα. Αυτό είναι πάρα πολύ τρομακτικό. Ναι, εντάξει, προφανώς. Αλλά αυτός ήταν και ο ρόλος τους. Ναι, βασικά, δηλαδή να εκφοβίζουν και μόνο που τους κοιτάς και τους βλέπεις να έρχονται. Και εντάξει, όταν οι διαδηλωτές στην πορεία είναι απλά άνθρωποι. Ναι. Και επίσης τότε ξεκινάνε και γίνονται και μαζικές προσλήψεις στη γαλλική αστυνομία, γιατί θεώρησαν ότι δεν έχουν αρκετούς μπάτσους. Και έχουν γίνει πάρα πολλές προσλήψεις έκτοτε για να έχουν ακόμη περισσότερους μπάτσους. Χιλιάδες συλλήψεις, προσαγωγές κατά τη διάρκεια των κυτρίνων γυλαίκων στα τελευταία acts. Πάρα πολλοί κόσμοι κατέληξαν στα δικαστήρια δηλαδή. Συνήθως με δικογραφίες οι οποίες προφανέστατα δεν βγάζανε κανένα απολύτως νόημα. Ναι, και κάποιες. Και εντάξει, και μετά είχε κάποιες φιγούρες του κινήματος των κυτρίνων γυλαικών, τους οποίους τους συνεχίσανε να τους φορτώνουν. Διάφορα. Δεν είναι μια ιστορία με ένα μποξέρ κίτρινο γυλαίκο, ή λέω βλάκια. Ναι, στα κίτρινα ήταν γυλαίκα και ένας τύπος στην οποία είχε γίνει μια. Είχα μαζευτεί χρήματα πολύ γρήγορα, ρε παιδί, με ένα ακραίο ποσό και τελικά πήγαν να το φορολογήσουν κάπως, να πούνε ότι δεν μπορείτε να τα πάρετε για τη δίκη του. Είχαν μαζευτεί πολύ γρήγορα τα χρήματα και είχε πολύ συμμετοχή κόσμου και. Κάπως για να μην τον αφήσουν, είχαν μια δικαιολογία να πούνε ότι δεν μπορεί να τα χρησιμοποιήσει τα χρήματα αυτά που μαζευτήκαν. Κάτι πήγαν να τα φορολογήσουν, δεν θυμάμαι, μια τέτοια βλακεία πήγαν να. Και επίσης, κατά τη διάρκεια των κίτρινων γυλαίκων, για πρώτη φορά δημιουργείται ένα νομικό πλαίσιο μέσα στο οποίο γίνεται προληπτικός περιορισμός κατοίκων. Δηλαδή, πριν καν γίνει η πορεία, η αστυνομία μπορεί να θεωρεί για το χύψη άτομο ότι εσένα σε ξέρουμε
είσαι τάδε, είσαι και καλά μέσα εισαγωγικά, θα πας να κάνεις μπάχαλα, και πριν δεν έχεις δικαίωμα καν να πας στην πορεία. Και αυτά τα άτομα ή έπρεπε προληπτικά να κάτσουν σπίτι τους ή να περάσουν όλη τη μέρα στο τμήμα. Δηλαδή, προληπτική σύλληψη πριν κάνεις. Δηλαδή, το νομικό πλαίσιο το οποίο χτίστηκε εκείνη την περίοδο είναι εξωφρενικό. Ναι, μωρέ, ήταν αυτό το. Είμαστε σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, το κλασικό αφήγημα και πρακτικές που εντάξει, θυμίζουν τώρα δικτατορία. Πριν περάσουμε στο τραγούδι, θα ήθελα απλά να πω ότι γενικότερα με όλο αυτό το ζήτημα της αστυνομικής βίας υπάρχει ένα πολύ ωραίο ντοκιμαντέρ, το οποίο λέγεται Un pays qui se tient sage, το οποίο υπάρχει επίσης στο ίντερνετ και με αγγλικούς υπότιτλους και μπορούμε να βάλουμε στο description όταν θα ανεβάσουμε την εκπομπή το link. Άμα σας ενδιαφέρει να το δείτε, γιατί αυτό το ντοκιμαντέρ βασίζεται σε βίντεο και υλικό το οποίο προέρχεται κατευθείαν από τα κίτρινα γυλάκια. Ήταν τα βίντεο που τότε υπήρχαν στο ίντερνετ. Ναι, και από ό,τι θυμάμαι, είναι όλα μαζεμένα αυτά τα βίντεο, οπότε είναι εκπληκτικό. Δηλαδή δεν είχαμε καταλάβει, νομίζω. Τα βλέπεις όλα μαζεμένα και. Ναι, όταν τα βλέπεις όλα μαζεμένα. Και νομίζω είχαν πάρει ο δημοσιογράφος, είχαν πάρει κάποιες συνεντεύξεις από κάποιους από την περιφέρεια της αστυνομίας, τέλος πάντων, από έναν διευθυντή κλπ. Και η αφήγηση, το πόσο πολύ δικαιολογεί αυτή τη χρήση της βίας, δηλαδή είναι εκπληκτικό. Αλλά. Ναι. Δεν ξέρω στα ελληνικά πώς το λένε πάντως. Μια χώρα που. Πώς μεταφράζει το τίτλο στα ελληνικά. Ναι. Τι λέμε για τα παιδιά όταν είναι ήρεμα? Κάθεται ήσυχη. Να κάθεται ήσυχα. Είναι φρόνημα. Μια χώρα που κάθεται φρόνημα. Γαλλικευτήκαμε. Δυστυχώς. Ευχαριστούμε πάλι το κοντρόλ. Συμβαίνει. Γι' αυτό υπάρχει το κοντρόλ. Ναι, για το βρει πιο εύκολα κόσμος που ίσως δεν μιλάει γαλλικά. Μια χώρα που καθένα. Λοιπόν, δύο πράγματα. Θα εξηγήσουμε λίγο το τραγούδι, επειδή είναι πολύ τρόλ το τραγούδι, να εξηγήσουμε λίγο το context. Απλά, επίσης, να πούμε και το λόγο για τον οποίο έγινε αυτή η εκπομπή. Πρώτον, είχαμε προγραμματίσει μια εκπομπή για το κίνημα Μπλοκοντού. Ας μπλοκάρουμε τα πάντα, που ήταν να ξεκινήσει τώρα. Ξεκίνησε, ας πούμε, τώρα το Σεπτέμβριο. Ξεκίνησε και τέλειωσε. Αλλά πήγε άπατο, οπότε είχαμε αυτό για εφεδρική εκπομπή. Αλλά ταυτόχρονα το κάνουμε παράλληλα με τους αγανακτισμένους, επειδή υπάρχουν αρκετά κοινά σημεία. Δηλαδή το ότι δεν ήταν καθόλου κομματικό από τη μία, το ότι δημιουργήθηκε πολύ μέσα των κοινωνικών δικτύων. Οι πλατείες, αλλά δεν είναι οι ίδιες πλατείες, οπότε αυτό δεν είναι και. Εντάξει, όχι, είναι μια κατάληψη του δημόσιου χώρου. Αυτός ο δημόσιος χώρος μπορεί να είναι ένας αυτοκινητόδρομος, μια διασταύρωση, μια πλατεία. Εντάξει, έδωσε ένα ένασμα σε κόσμο που δεν θα κατέβαινε τόσο πολύ. Πώς να βγει, ρε παιδί μου, να γίνει επανακατάληψη των δημοσίων χώρων. Ακόμα και από κόσμο που δεν είχε αυτή την κουλτούρα, να το πούμε έτσι. Και τώρα το τραγούδι αυτό λέγεται πώς λέγεται, ο τραγουδιστής Κοπ Τζόνσον. Κάπου δεν το έχω ανοιχτό. Δεν πειράζει. Ουσιαστικά ήταν ο ίδιος κίτρινο γυλαίκο και αποφάσισε, όταν μπλοκαρίστηκε μέσα σε ένα από τους κυκλικούς κόμβους, αποφάσισε να γράψει αυτό το τραγούδι, το οποίο είδα τώρα ότι είχε 9 εκατομμύρια views σε πάρα πολύ λίγο χρονικό διάστημα. Μετά, δηλαδή το ακούγανε σε όλα τα πάρτι, είχε γίνει διάσημος. Αυτό. Και το κλιπ έχει πάρα πολύ πλάκα. Λέγεται Gilets jaunes. Άμα θέλετε να το ψάξετε, το κλιπ έχει πάρα πολύ πλάκα. Και αυτό, η δεύτερη ώρα δεν θα είναι πλέον στα ελληνικά, οπότε καληνυχτίζουμε. Macron, démission, Macron, démission, Macron, démission, Macron, démission, j'ai dit Macron, démission, Macron, démission, Macron, démission, Macron, démission, gilet jaune, moi gilet jaune, demain les gilets jaunes, faut danser petit, gilet jaune, moi gilet jaune, demain les gilets jaunes, faut danser petit. J'ai voulu mettre l'essence, c'est trop cher. J'ai payé les taxes, c'est trop cher. J'ai voulu mettre l'essence, c'est trop cher. J'ai payé les taxes, c'est trop cher. Faut cotiser par-ci, c'est trop cher. Faut cotiser par-là, c'est trop cher. Faut cotiser par-ci, c'est trop cher. Faut cotiser par-là. Y'en a marre, y'en a marre. Je vais manifester, donc je mets mon gilet jaune. Mon gilet jaune, c'est moi les gilets jaunes. Faut danser petit, gilet jaune. Mon gilet jaune, c'est moi les gilets jaunes. Faut danser petit. Les Français en colère, c'est pas bon. Ils bloquent les péris, c'est pas bon. Les Français en colère, c'est pas bon. Ils bloquent les péris, c'est pas bon. À cause de la
c'est. Toi tu manifestes pour 10 centimes de gasoil en plus. Toi tu manifestes pour 10 centimes de gasoil en plus. Y'en a marre, y'en a marre, y'en a marre. Je vais manifester, donc je mets mon gilet jaune. Mon gilet jaune, c'est moi le gilet jaune. Faut danser petit, gilet jaune. Mon gilet jaune, c'est moi le gilet jaune. Faut danser petit. Zombie musique, Kwame, Vibes, Patrick, Cop Johnson, DJ Live Road, El Hajj, Hamza Ashirsi. Και πριν κλείσουμε για τα κίτρινα γυλαίκα, να πούμε και γιατί λεγόντουσαν κίτρινα γυλαίκα. Αυτό το ξεχάσαμε. Είναι λίγο αυτονόητο για μας. Εντάξει, φαντάζομαι ο κόσμος καταλαβαίνει από πού βγαίνει αυτό το κίτρινο γυλαίκο, το έβλεπε. Απλά ήταν το συμβολικό κομμάτι, γιατί στο αυτοκίνητο όλοι έχουν ένα κίτρινο γυλαίκο, το κλασικό προστασίας όταν χαλάει το αμάξι και πρέπει να αλλάξει τη ρόδα ή πρέπει να το ματίσει στην άκρη. Έγινα ξεκίνησε από βενζίνες και... Ναι, από κάτι που είχε σχέση με τα αυτοκίνητα. Και οι οδηγοί φορτηγών κλπ. Οπότε γι' αυτό το λόγο έτσι ήταν το. Όλοι έχουμε ένα κίτρινο γυλαίκο. Ναι, ήταν ένα εύκολα προσβάσιμο. Κοίταξε, νομίζω ότι ήταν ένα κίνημα το οποίο χρειαζόταν και κάπως να υπάρχει κάτι το αναγνωριστικό. Ναι, ήταν και ο συμβολισμός. Ήταν ένα συμβολισμό, ήταν κάτι το οποίο πια. Ακόμη βλέπει τον κόσμο να κατεβαίνει σε πορείες με κίτρινα γυλαίκα. Να πούμε ότι ναι, οι συνελεύσεις συνεχίζονται. Σε κάποιες γειτονιές και σε κάποια διαμέρισματα του Παρισιού, τουλάχιστον εγώ που τους βλέπω, και είχαν και χθες μια μίνι συγκέντρωση στο Στάλινγκραντ. Και γενικά, ρε παιδί μου, συνεχίζουν ακόμη τις συνελεύσεις και τις συγκεντρώσεις τους. Και στο σήμερα. Αυτό. Ναι, συνεχίζουν. Εντάξει, είναι ένα κίνημα το οποίο έχει αρχίσει κάπως πια. Προφανέστατα δεν έχει τη δυναμική που είχε για κανένα λόγο. Εκείνη την περίοδο. Δηλαδή. Αλλά έδωσε. Όχι, νομίζω για μένα άφησε ένα τεράστια. Ναι, και εγώ αυτό πιστεύω. Νιώθω ότι, παιδί μου, στη Γαλλία άφησε ένα τεράστια παρακαταθήκη για τον κόσμο που συμμετέχει στις πορείες, για το πώς αντιμετωπίζει και ο κόσμος στα μίντια και ότι έσπασε και λίγο αυτό το μονοπόλιο των καθεστωτικών μίντια. Ξεκάθαρα, γιατί ήταν ένα κίνημα στο οποίο στην αρχή τα μίντια δεν κάναν καν κάλυψη. Όχι, δηλαδή, τους πρώτους μήνες που ήταν μόνο στην επαρχία δεν υπήρχε κάλυψη, ήταν σαν να μην συμβαίνει. Οπότε άφησα αυτό, νομίζω, και το οποίο συνεχίστηκε μετά και στις υπόλοιπες κινητοποιήσεις και απεργίες κλπ. Και έδωσε και νεύμα στον κόσμο να συνεχίσει να κατεβαίνει στο δρόμο. Εντάξει, σταμάτησε γιατί μετά ήρθε και λίγο COVID που εκεί μπήκαν όλα σε μία... Βέβαια, στο ενδιάμεσο, αυτό το χειμώνα του 18 προς 19 ήταν τα κίτρινα γυλαίκα. Εντάξει, μετά καλοκαιρινές διακοπές, μπάνια, κουλουπού. Τα μπάνια του λαού. Τα ξαναλέμε από Σεπτέμβρη. Και το χειμώνα του 19 προς 20 προσπαθεί η κυβέρνηση να κατεβάσει για πρώτη φορά το νομοσχέδιο για το συνταξιδοτικό και συμβαίνει πραγματικά μια παράλυση στη χώρα. Και ήταν μια δυναμική που είχε χτιστεί από τα κίτρινα γυλαίκα. Και ναι, πραγματικά μετά είναι ο COVID το οποίο έσπασε αυτό το πράγμα, γιατί όλα αυτά τα κινήματα βασιζόντουσαν και στο γεγονός ότι ο κόσμος είχε ξεκινήσει να βρίσκει μια συνήθεια του να συναντιέται. Ναι, αυτό χάθηκε δυστυχώς με τον COVID. Ναι, γιατί μετά δεν μπορούσαν να κάνουν άλλο τις συγκεντρώσεις, γιατί υπήρχαν και στα κίτρινα γυλαίκα και συλλογικές κουζίνες και επανακατάληψη χώρων κλπ. Το οποίο, ναι, προφανώς μετά, μέσα στην πανδημία, όλα αυτά πάγωσαν.